Έκλαβα κάτω τύρι, έκλαβα κάτω τύρι. Γιατί η φωτογραφία βγάζει τη μουσική. Άνοιξε τώρα μαλάκα αυτό. Άνοιξε γιατί θα μου βάλει στο YouTube. Διακοπές τρανσόιλ στην Καβάλα. YouTube. Είναι μια συντήρια κοινωνικού τουρισμού. Τράβα τα βιβλία. Έχω 6 παρέα και δεν κάνω συνάδελφο που μπορούν να ράξει και τους τράβα. Και τους τράβα τα βιβλία. Όρτα, όρτα, όρτα! Αυτός για μένα. Παράδοση! Την Ελλήνη. Γκάιτα! Άμα Άνοιξε, βάλε τέρμα! Εντάξει, δεν είναι.